Ονομάζομαι Γιάννος Χατζηπετρής, είμαι πρόεδρος της συνεργατικής εταιρείας Τριανταφυλλοπαραγωγών Αγρού Limited. Η έδρα μας είναι στον Αγρό, στην ορεινή Πιτσιγιά, και η εταιρεία δραστηριοποιείται με την συγκομιδή επεξεργασία του τριανταφύλλου. Η τριανταφυλλιά στον Αγρό έχει τις ρίζες της από το 1917, όταν ο δάσκαλος τότε της κοινότητας Νέαρχος Κληρίδης είχε φέρει τις πρώτες τριανταφυλλιές με την ονομασία Ρόδιδα Μασκηνή στην κοινότητα μας. Τις είχε φυτέψει στον κήπο του σχολείου και το 1918 είχε γίνει η πρώτη συγκομιδή και απόσταξη τριανταφύλλου. Το 1937, στην πορεία αυτήν των 10 χρόνων που είχαν περάσει, οι χωριανοί, βλέποντας τις ιδιότητες, βλέποντας ότι υπήρχε περιθώριο για να φυτέψουν τριανταφυλλιές, είχαν δημιουργήσει τον πρώτο γεωργικό σύλλογο με το όνομα Ανόρθωση, το οποίο ο σύλλογος ήταν υπεύθυνος στην παραλαβή και απόσταξη των τριανταφύλλων. Στην πορεία με την εγκαθίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας το 1960, αυτός ο σύλλογος μετεξελίχθηκε και ονομάστηκε σε συνεργατική εταιρεία Τριανταφυλλοπαραγωγών Αγρού, όπου από τότε μέχρι και σήμερα είναι υπεύθυνη αυτή η συνεργατική εταιρεία στην παραλαβή, στην απόσταξη και στη διανομή των προϊόντων του ροδοστάγματος τόσο στην Κύπρο όσο και στο εξωτερικό. Ο αγρός, λόγω του υψομέτρου, του μικροκλίματος και της καθαρής ατμόσφαιρας, προσφέρει ισορροπία στη θερμοκρασία και τις υγρασίες. Έτσι ευνοά αυτές οι καιρικές συνθήκες το τριαντάφυλλο για να έχουμε περισσότερο άρωμα και να είναι πιο ποιοτικό. Το ροδόσταγμα του αγρού ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης συνδέεται άμεσα με τη γεωγραφική περιοχή και την παραδοσιακή μέθοδο παραγωγής. Θεντικότητα διασφαλίζεται μέσω αυστηρών προδιαγραφών, ελέγχων και της χρήσης τακτικής πρώτης ύλης. Παράλληλα, εμείς ως εταιρεία επενδύουμε και στη βιολογική καλλιέργεια, ενισχύοντας την ποιότητα και τη βιωσιμότητα της παραγωγής. Η πρώτη απόσταξη είναι σημαντική και έχει μεγάλη σημασία, καθώς προσφέρει το πιο αγνό και αρωματικό αποτέλεσμα. Η απουσία πρόσθετων ουσιών διασφαλίζει την καθαρότητα και την υψηλή ποιότητα του προϊόντος. Οι βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε ως εταιρεία είναι το αυξανόμενο κόστος παραγωγής και τη διατήρηση της βιωσιμότητας σε ορεινές περιοχές. Τα μέτρα αγροτικής ανάπτυξης και οι ενισχύσεις της κοινής αγροτικής πολιτικής είναι ιδιαίτερα σημαντικά, καθώς επιτρέπει την αξιοποίηση των παραγωγών και τη διατήρηση της δραστηριότητας. Η διαφοροποίηση των προϊόντων είναι κρίσιμη για την οικονομική βιωσιμότητα, καθώς επιτρέπει την αξιοποίηση της πρώτης ύλης σε πολλαπλές μορφές και τη διεύρυνση των αγορών. Η εταιρεία μας πριν 15 χρόνια, τα βασικά της προϊόντα ήταν δύο, το ροδόσταγμα και το σιρόπι τριανταφύλλου. Σήμερα, όπως μπορεί να βλέπετε πίσω στα πλάνα, υπάρχουν προϊόντα πέραν των 30 κωδικών. Η συνεργατική εταιρεία στηρίζει ενεργά τους τοπικούς παραγωγούς, παρέχοντας σταθερά την απορρόφηση της παραγωγής τους. Ταυτόχρονα δίνουμε έναν ψηλό κόστος αγοράς της πρώτης ύλης από τους παραγωγούς, η οποία είναι έναν κίνητρο για τους νέους, ώστε να διατηρήσουμε την κληρονομιά, να το πω, που υπάρχει εδώ στην κοινότητα μας πέραν των 100 χρόνων. Η παραγωγή του ροδοστάγματος πηγές συμβάλλει στη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς, καθώς αποτελεί παράδοση που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά. Επίσης, σημαντικό είναι η δραστηριοποίηση τέτοιων επιχειρήσεων, ενισχύουν την τοπική οικονομία, δημιουργούνται θέσεις εργασίας, μπορεί να συμβάλλουν στην αποκέντρωση, κρατώντας ζωντανές τις αγροτικές κοινότητες. Το όραμα μας ως εταιρεία είναι η περαιτέρω ανάπτυξη της τριανταφυλλοκαλλιέργειας στον αγρό με σεβασμό στην παράδοση και στην ποιότητα. Για να μπορέσουμε να ενταχθούμε ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης, εννοείται ότι έχουν παρατηρήσει τον τρόπο και τη διαδικασία που γίνονται οι αποστάξεις και το τελικό προϊόν. Η συνέχιση της παράδοσης μπορεί να διασφαλιστεί μέσα από την εμπλοκή των νέων, να γίνονται εκπαιδεύσεις και να δημιουργηθούν βιώσιμες προοπτικές απασχόλησης. Η τριανταφυλλοκαλλιέργεια δεν θα είναι ένα βασικό εισόδημα που είναι σημαντικό
το οποίο εδώ και τόσα χρόνια οι κάτοικοι δεν το έχουν ως βασικό εισόδημα, απλά είναι ένα έξτρα εισόδημα το οποίο εμείς ως εταιρεία ο στόχος μας είναι να το διασφαλίσουμε. Θα ήθελα να δώσω και ένα μήνυμα στους καταναλωτές αλλά και στους φορείς οι οποίοι χαράσουν πολιτική να αναγνωρίσουν τη σημασία των ΠΟΠ και πηγέ προϊόντων ως στοιχείο ταυτότητας, ποιότητας και βιώσιμης ανάπτυξης. Καθώς αυτές οι συνεταιρισμοί, αυτές οι μικρές εταιρείες έχουν σημαντικό ρόλο στην αγροτική οικονομία και κατ' επέκταση στην ύπαιθρο.